Φίλες και φίλοι, γεια σας σε ένα πρωινό βίντεο log. Δεκέμβρης μήνας, Κυριακή, συγγνώμη, Σάββατο, 20 Δεκεμβρίου. Θερμοκρασία πάρα πολύ καλή για μοτοσυκλέτα, 11 βαθμοί. Και βρισκόμαστε στους πρόποδες του όρου στο Κεντάβρο, το Πήλιο, με μια παρέα από Λάρισα, με την οποία θα ανεβούμε σε ένα χωρικό του Πήλιο να πιούμε καφέ, λογικά στη Μακρινήσα. Δεν ξέρω πού θα πάνε τα παιδιά, εγώ απλά ακολουθώ. Χθες το βράδυ 2:30 ήρθε ένα μήνυμα από ένα φίλο Βολιώτη, μου λέει: Παύλη, αύριο θα τα παιδιά από Λάρισα. Δεν ξέρω πώς ονομάζεται αυτή η ομάδα. Οπότε δεν θα πω ποιοι είναι, γιατί άμα πω κάτι θα είναι λάθος και μπορεί να δημιουργηθούν παρεξηγήσεις. Απλά εγώ διάβασα το μήνυμα στο Messenger 2:30 ώρα το βράδυ και το πρωί έπαιρνα ξυπνητήρι να βρεθούμε στο σημείο συνάντησης, στο Βόλο. Είναι το σημείο συνάντησης. Φοβάμαι τα παιδιά από τη Λάρισα στο Βόλο. Να συναντήσουν τον φίλο μου, στείλε το μήνυμα στο Messenger που είναι Βολιώτης και ο φίλος μου λέει: και εσύ. Και να είμαι λοιπόν εδώ. Είναι καμιά 15 μοτοσυκλέτες, κάποια παλιά GS, κάποια Honda 500 CBF, CB500 τέλο πάντων. Δεν θα μιλήσουμε σήμερα για αυτά τα μοντέλα που είναι εδώ πέρα μαζί στην παρέα. Θα μιλήσουμε για τη μεγαλύτερη καινοτομία του 2024 και μια καινοτομία σημειολογική για ακόμη μια φορά από τη Honda. Κάποιοι θα πούνε ότι εγώ είμαι κολλημένος χοντάκιας. Παιδιά, η πραγματικότητα είναι ότι δεν είμαι κολλημένος χοντάκιας. Θαυμάζω τη μηχανολογική τελειότητα και πάρα πολλές φορές η Honda στα μάτια μου είναι αξιοθαύμαστη για όλες τις τέλειες υλοποιήσεις που έχει δώσει στον παγκόσμιο μοτοσυκλιστή. Όχι ότι δεν έχουν δώσει οι υπόλοιποι, όχι ότι δεν έχει δώσει KTM στο χώμα. Όχι ότι δεν έχει δώσει κάτι στις πίστες, αλλά κακά τα ψέματα στις πίστες λίγοι είμαστε, στο χώμα, το καλό χώμα, το σοβαρό χώμα, ελάχιστο μπορούμε να πάμε γρήγορα και όλα τα υπόλοιπα είναι καθημερινή συμβίωση, φιλικότητα στο χρήστη, αυτά που λέμε user friendly στα αγγλικά, daily commuting, καθημερινή δηλαδή συμβίωση με τη μοτοσυκλέτα. Εκεί παιδιά η Honda είναι σε άλλο επίπεδο, δηλαδή οι μοτοσυκλέτες είναι φτιαγμένες ανθρωπομετρικά, σαν να τους οδηγείς, ας πούμε, 20 χρόνια και τις οδηγείς μόλις 10 λεπτά. Αυτό το ξέρουν όλοι, το γράφει ο δικός τύπος επί χρόνια. Είναι όλα εκεί που πρέπει να είναι. Προφανώς δεν είναι τέλειες, αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για μια μηχανολογική ύψιστη εξέλιξη της Honda, το E-Clutch. Τώρα, τι είναι το E-Clutch? Το E-Clutch εδώ και 2 μήνες το έχει λανσάρει η Honda. Μας έχει προλογίσει με teaser. Και μας έχει εξηγήσει ότι πλέον δεν χρειάζεται να πατάμε συμπλέκτη. Πλέον θα χρησιμοποιούμε μόνο το λευγέ ταχυτήτων πάνω κάτω. Και αυτό ουσιαστικά με το που πατάμε το λευγέ ταχύτητες χρησιμοποιεί ηλεκτρονικό συμπλέκτη. Εξού και το e-clutch που σημαίνει electronic clutch, ηλεκτρονικό συμπλέκτη στα ελληνικά. Το μεταφράζω. Για να δημιουργεί μια αποσύμπλεξη ούτως ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε ταχύτητα. Το εύλογο ερώτημα είναι το εξής. Και τι παραπάνω δίνει από το Quick Shifter? Παιδιά, εδώ είναι ένα βίντεο το οποίο έχει μια μηχανολογική τεχνική προσέγγιση. Να σας εξηγήσω τι παραπάνω είναι από το Quick Shifter, ποια είναι η διαφορά που κάνει το Quick Shifter και πόσο πιο ακριβή και σοφιστική υλοποίηση είναι το Quick Shifter. Αρχικά να δούμε τι είναι το Quick Shifter. Λοιπόν, το μεταφράζω στα ελληνικά, σημαίνει γρήγορος επιλογές, quick shifter, δηλαδή γρήγορος επιλογές ταχυτήτων. Την ώρα που ο κινητήρας δουλεύει, αν αλλάξουμε ταχύτητες με τον γκάζι να μην κλείνει, καταλαβαίνετε ότι μπορεί να σπάσουμε το γάζι του κυβωτίου. Την ώρα που το quick shifter εμείς ενεργοποιούμε με το πόδι μας το λευγεδάκι από τις ταχύτητες, κυρίως προς τα πάνω, προς το upshift, δηλαδή να ανεβάσουμε ταχύτητα, τότε ενεργοποιούμε με ένα καλώδιο ρεύμα που δίνει εντολή στην ηλεκτρονική μονάδα να σταματήσει να ψεκάζει καύσιμο. Σταματά λίγο ο ψεκασμός και εκείνη τη στιγμή ο κινητήρας στιγμή σβήνει γιατί μένει από καύσιμο. Εμείς αλλάζουμε την ταχύτητα και ο κινητήρας με το παράξιμο την ταχύτητα ξαναπαίρνει πάλι μπροστά. Όλο αυτό το πράγμα γίνεται seamless στα αγγλικά. Στα ελληνικά σημαίνει γίνεται αόρατα και εμείς νομίζουμε πως υπάρχει μία ροή κινητήρα. Πραγματικά ο κινητήρας εκείνη τη στιγμή η παιδιά σβήνει. Στην πορεία
Προσπάθησαν οι κατασκευαστές να κάνουν αυτό και για το downshift και για το κατέβασμα. Να κατεβάζουμε δηλαδή ταχύτητες και όχι μόνο να ανεβάζουμε. Και έτσι τα quick shifter εξελιχθήκανε και από upshift άρχισαν να γίνονται και downshift. Αυτό το χρησιμοποιούσαν αρχικά στους αγώνες για να μπορείς να κερδίσεις τις αλλαγές των ταχύτητων χωρίς να κλείνει τον γκάζι, μέσα στη στροφή, πριν τη στροφή, συνέχεια της στροφής. Και αργότερα αυτό πέρασε και στη χρήση δρόμου, γιατί είναι κουραστικό να πατάς συμπλέκτη. Τώρα, τι κάνει το e-clutch. Το e-clutch αρχικά δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις συμπλέκτη ποτέ. Στα quick shifter δεν μπορείς να ξεκινήσεις. Δηλαδή, άμα είσαι σταματημένος στο φανάρι, για να βάλεις πρώτη ταχύτητα για να μην σου σβήσει, πρέπει να έχεις το συμπλέκτη πατημένο στο φανάρι. Διαφορετικά, πρέπει να έχεις νεκρά στο φανάρι και να περιμένεις με νεκρά, να πατήσεις υποχρεωτικά συμπλέκτη για να βάλεις πρώτη ταχύτητα, γιατί πάλι θα σου σβήσει, και να φέρεις το συμπλέκτη απαλά, να ξεκινήσει η σύμπλεξη των δίσκων της καμπάνας και να ξεκινήσει η μοσχλίδα να κινείται. Άρα, στο quick shifter δεν υπάρχει περίπτωση κάποιες φορές να μην χρησιμοποιήσουμε τον συμπλέκτη. Επίσης, τα quick shifter όλα, ακόμη και τα καλύτερα που είναι της Ducati και της KTM, όχι ότι δεν έχει καλά shifter για Yamaha, έχει πάρα πολύ καλά, στο Tracer, ή δεν έχει πολύ καλά shifter η Honda στο Africa, ή δεν έχει πάρα πολύ καλά shifter η Suzuki στο GS6000GT, εξαιρετικά shifters, τα οποία δουλεύουν εξαιρετικά και στο ανέβασμα και στο κατέβασμα, αλλά σε ένα πολύ χαμηλό αριθμό στροφών, που έχουν 4.000 στροφές και κάτω, όταν πας να κατεβάσει ταχύτητα, πολύ απλά το shifter δεν υπακούει. Δηλαδή, γίνεται πάρα πολύ σκληρό ο λευγές και δεν μπορείς να αλλάξεις ταχύτητα. Άρα υποτίθεται πως το shifter είναι καλό όχι για οδήγηση βόλτας αλλά για οδήγηση σβέλτη και γρήγορη. Εξάλλου γεννήθηκε από τις πίστες και πέρασε στην καθημερινότητά μας και στις πίστες κανένας δεν κατεβάζει ταχύτητα με 4.000 στροφές. Δηλαδή θα κατεβάσει από 12-13 να πάει στις 10 ή στις 9. Όχι από τις 5 να πάει στις 4 ή στις 3. Δεν δουλεύουν οι αγωνιστικοί κινητήρες σε αυτές τις χαμηλές στροφές, αυτό το χαμηλό φάσμα στροφών. Τώρα, αργότερα η Honda έφτιαξε το DCT, το οποίο είναι ένα κυβότιο ρομποτικό. Ρομποτικό σημαίνει ότι αυτό αλλάζει ταχύτητες όπως αυτό θέλει. Σύμφωνα με το πρόγραμμα που εσύ έχεις προεπιλέξει να αλλάζει ταχύτητα, Sport Tour, Rain Mode, όπως ελληνικά. Sport, τουριστικό, βρόχινο, οικονομικό. Είναι να κάνεις δικό σου πρόγραμμα, έτσι ώστε να πεις στον εγκέφαλο της Honda να αλλάζει ταχύτητες στο βέλτιστο δυνατό σημείο για εσένα. Αν παρόλα αυτά δεν σ' αρέσει ο τρόπος που αλλάζει ταχύτητες, το γυρίζεις σε χειροκίνητο, mode, απενεργοποιείς δηλαδή τα προγράμματα που έχει, για να προαλλάξει ταχύτητα αυτό για σένα και αλλάζει ταχύτητες από ένα λευγεδάκι που υπάρχει στο αριστερό grip, στον αριστερό διακόπτη. Κάποιοι δεν το θέλουν ούτε αυτό, γιατί μόλιν ότι το αποδομούν και είναι εξαιρετικό γιατί, και το αποδομούν γιατί δεν το έχουν οδηγήσει και όσοι έχουν οδηγήσει εσύ δεν θα ξαναγυρίσουν σε μετρική μοτοσυκλέτα και να ξαναγυρίσουν θα κάνουν ένα πάρα πολύ μικρό πέρασμα και τελικά θα ξαναπάνε πάλι σε DCT γιατί όσα τα χρόνια περνάνε κάνουν σε φέλη ταλαιπωρίες και το έχουμε πει και το έχουμε μιλήσει σε πάρα πολλά βίντεο και τώρα μην το ξαναλέσουμε πάλι γιατί δεν είναι για το DCT αυτό το βίντεο, είναι για το e-clutch. Γιατί δεν το θέλουν κάποιοι. Πρώτα απ' όλα για ψυχολογικούς λόγους. Δεν έχω συμπλέκτη, έχω αυτόματη μοτοσυκλέτα. Μα είναι και χειροκίνητη με διακόπτες. Ναι, αλλά εγώ θέλω να έχω λευγή ταχύτητα. Μα εγώ θέλω να κάνω και Σούζα. Μα και το DCT κάνει Σούζα. Ναι, αλλά κάνει στο Άφρικα. Δεν κάνει μέσα στο Goldwing. Ενώ το Goldwing, άμα έχει ένα χειροκίνητο Goldwing, δηλαδή με συμπλέκτη, θα κάνει Σούζα. Αν πει, θα κάνει το Goldwing Σούζα, φυσικά θα κάνει. 100 άλογα στη ρόδα, 120 στρόφαλο και 18 κιλά ροπή, άμα έχει συμπλέκτη κανονικό, δηλαδή. Έκπωση, όχι τη σιτή, απλή. Δεν θα σουζάρει μοτοσυκλέτα. Είστε καλά. Φυσικά και θα σουζάρει. Μα θα πει, είναι πολιτικό αυτό να βλέπει ένα κόκκινο να σουζάρει. Το θέμα δεν είναι αυτό σήμερα. Το θέμα μα είναι ότι μη έχοντα συμπλέκτη, έχοντα τη σιτή, δεν μπορούν τα μοντέλα με τη σιτή να σουζάρουν παρά μόνο το Άφρικα. Κανένα άλλο. Ίσως και το NT δεν ξέρω με ερωτηματικό. Το Άφρικα όμω σίγουρα σουζάρει. Κάποιοι πάλι θέλουν να κάνουν μια άλλη καγκουριά. Δηλαδή, έχουν τρίτη, πάνε με 60 χιλιόμετρα, βλέπουν ένα γνωστό μοτοσυκλετιστή, πατάνε συμπλέκτη. Με τρίτη ταχύτητα και 60 χιλιόμετρα στο κοντέρ, ανοίγουν τον γκάζι τέρμα και εκείνη τη στιγμή βάζουν τη μοσχλία στον κόφτη. Παπαπαπαπαπαπαπ, και αυτό είναι ένα μοτοσυκλετικό χαιρετισμό. Αυτό που λέμε το χαιρέτησα με κόφτε. Αυτό το CD δεν μπορεί να το κάνει. Το CD επειδή έχει τέλεια λειτουργία και κέφαλο, μόλι φτάσει στο σημείο που είναι ο κόφτη, μπαμ, κατευθείαν αλλάζει ταχύτητα. Δεν θα κάτσει πα στο μοτέρ, γιατί σου λέει εδώ πέρα από εδώ και μετά σου λέει χάνει χρόνο στην αλλαγή και δεν έχει κανένα νόημα να δουλεύει στην
τον κινητήρα σε αυτό το φάσμα στροφών. Τι κάνει λοιπόν τώρα το E-Clutch για τους αμετανόητους που δεν θέλουν τη CD, αλλά το γουστάρουν γιατί έχουν οδηγίες και το καψώνουν. Για αυτούς οι οποίοι έχουν βαρεθεί να δουλεύουν με κακά shifters, που όλα τα shifter παιδιά από ένα σημείο και μετά είναι κακά, γιατί κανένα shifter δουλεύει σε πάρα πολύ χαμηλές στροφές. Καλώς αυτούς οι οποίοι είχαν shifter με upshift μόνο, δηλαδή μόνο με ανέβασμα και όχι με κατέβασμα. Shifter με κατέβασμα έχει για τελευταία χρόνια. Καλώς αυτούς οι οποίοι κινούνται διεκπαιρεωτικά μέσα στην πόλη και δεν θέλουν να έχουν συμπλέκτη μέσα στην πόλη. Κακά τα ψέματα. Θέλουν να έχουν συμπλέκτη μόνο στο βουνό, αδί μέσα στην πόλη, και shifter να έχει. Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει, γιατί στο φανάρι θα, όπως είπα, θα χρησιμοποιήσει συμπλέκτη αφενός και αφετέρου, όταν κατεβάσει την ταχύτητα από Τάρτη, Τρίτη, από Τρίτη, Δευτέρα, θα την κατεβάσει με λίγες στροφές, γιατί πολύ απλά δεν έχει το παιδί μου τώρα με στην πόλη 6 και 7, 8, 10, 10.000 στροφές. Πας, ας πούμε, στη Λαϊκή να πάρει πατάτες. Πας στο Σλαβενίτη να πάρει φουαντρέ γαλοπούλα. Ό,τι κάνει οικονομικά, άρα σου συνέχεια πάντα συμπλέξει όλες τις ταχύτητες. Εκεί λοιπόν έχετε να κουμπώσει το E-Clutch με το ηλεκτρονικό συμπλέκτη, ο οποίος πρακτικά τι κάνει. Κάνει το εξής. Συμπλεκτάρει μόνος του, ηλεκτρονικά. Δηλαδή δεν κόβει το ρεύμα, δεν είναι shifter. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να πατάς συμπλέκτη ποτέ. Σωστά, σωστά. Τέλεια. Και όταν θέλεις, πατάς ένα κουμπί και λες τέλειο σε συμπλεκτάρισμα. Το αυτόματο, εγώ θα τα κάνω όλα με συμπλέκτη. Και τα κάνεις όλα με συμπλέκτη. Το shifter δεν είναι αυτόματο συμπλέκτης. Κόβει το ρεύμα. Το E-Clutch είναι μηχανή 100% αυτόματη και 100% χειροκίνητη. Θα μου πεις ποια διαφορά με το DCT. Άμα τη βάλεις στο χειροκίνητο, αφού και στο DCT στο χειροκίνητο κάνεις ό,τι θέλεις. Ψυχολογικό. Δεν έχεις τα κουμπάκια. Έχεις τον παντά στο πόδι. Ποια διαφορά με το DCT στο φανάρι, τεράστια. Άμα θες, το κάνεις χειροκίνητο και πατάς συμπλέκτη για να μην σου φύσεις το μοτέρ. Και έτσι μπορείς. Ποια διαφορά με το DCT. Πατάς, βλέπεις ένα φύλλο, πατάς το συμπλέκτη, βάζεις την τρίτη ή τετάρτη ταχύτητα στο κόκκινο για το συμπλέκτη πατημένο και τον χαιρετάς. Και ακούω την εξάντησή σου να σκάει στους κόφτες και μοτσικλετσικός χαιρετισμός. That's it. That's all. Είναι πιο έξυπνο σύστημα από το DCT. Προφανώς όχι. Γιατί σε καμία περίπτωση ακόμα και αυτόματο που είναι, το αυτόματο είναι ο συμπλέκτης. Δεν είναι το πότε θα αλλάξει ταχύτητα. Το πότε θα αλλάξει ταχύτητα επαφείται ξεκάθαρα από το πότε εσύ θα κάνεις την κίνηση με την αριστερή σου μπότα. Όπως είναι και στο shifter. Αυτό δεν το λες αυτόματο. Αυτό απλά σου λέει η clutch. Δεν έχω συμπλέκτη. Είναι δηλαδή η τελειοποίηση με λίγα λόγια του shifter που μπορείς να κάνεις τη μηχανή 100% αυτόματη και αναβοκατεβάζεις ταχύτητες με 1500 στροφές, με 2000 στροφές, πράγμα το οποίο στο quick shifter είναι αδιανόητο. Όπως επίσης να μην πατάς συμπλέκτη στα φανάρια. Άρα έχεις μια θεωρητικά ημιαυτόματη μοτσικλέτα. Αυτόματη δεν τη λες, γιατί οι αλλαγές θα γίνουν παιδιά πάλι από σένα. Δεν είναι DCT. Το DCT, άμα το γυρίσεις στο αυτόματο mode, στην αυτόματη λειτουργία, θα κάνει τις αλλαγές μόνο του, το λογισμικό, σύμφωνα με τη μοτσικλέτα που έχεις. Επειδή κάθε DCT έχει διαφορετικό λογισμικό, ακόμα και το μοτέρ να είναι ίδιο, όπως είναι στο ND και στο Africa, αλλαγές γίνονται διαφορετικά. Ακόμα και το μοντέρνα είναι ίδιο, έχει ADV και φόρτιση, οι αλλαγές γίνονται διαφορετικά και ο τρόπος που συμπλέκει από συμπλέκει ο συμπλέκτης στις ίδιες μοτοσυκλέτες είναι διαφορετικός γιατί το λογισμικό είναι διαφορετικό. Για παράδειγμα, στο XADV δεν υπάρχει πατινάρισμα, στο φόρτιση υπάρχει πατινάρισμα. Γιατί είναι χωμάτινο σκούτρα, σκούτρα μοτοσυκλέτα. Το ίδιο και στο Αφρικα, δεν υπάρχει πατινάρισμα. Στο Gorgon υπάρχει πατινάρισμα γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο θηρίο το οποίο, αν πατινάρει, θα φύγει μπροστά και θα πέσει. Μέσα στην πόλη με 5 χιλιόμετρα την ώρα που κάνεις μανεύρες και επιτόπου λιγμούς. Αυτή λοιπόν η τεχνολογία πρέπει τώρα να τρέξουν όλοι οι υπόλοιποι να τη φτάσουν, να πετάξουν τα shifters και πλέον δεν υπάρχει καμία δικαιολογία να πεις ότι εγώ έχω shifter και τα λοιπά. Όχι παιδιά, τώρα το E-Clutch δεν είναι shifter. Και αφού δεν θες DCT και αφού είσαι παραδοσιακός, εντάξει, κάποια στιγμή ας πούμε υπάρχουν πράγματα που όταν τα μάθεις να τα δουλεύεις που σου κάνουν τη ζωή εύκολη. Και μετά έχουν οι υπόλοιποι. Σκοκοφαίνεται, για παράδειγμα, εγώ θα χωρίσω Τρασάλ ποτέ ή Βεστρόμ 800 και από εδώ το καινούργιο, μόνο ότι είναι τέσσερις μοτοσυκλέτες. Θα μου πει ποτέ, μιλέ ποτέ. Λέω όμως ποτέ, γιατί τώρα έχω μάθει να ζω με cruise control, με αυτόματο πιλότο, δεν μπορώ να μην έχω cruise control. Εκεί λοιπόν τώρα έρχεται η Honda με το DCT και με το E-Clutch και ουσιαστικά σου δημιουργεί δύο κυβότια, τα οποία είναι μοναδικά, τα οποία αν μάθει να ζει με αυτά τα κυβότια, δεν μπορεί να στερηθεί.
Ενώ για παράδειγμα το cruise control δεν υπάρχει λόγος να στερηθείς, γιατί cruise control, άμα δεν έχει Suzuki Honda, έχει KTM, έχει Ducati, έχει Aprilia. Πας και παίρνεις ένα NOV με cruise control. Γιατί να πας να πάρεις το NOV της Honda ή της Suzuki που δεν έχουν cruise control. Αμέλα όμως, πως το Kivotio, το E-Class και στον DCT τα έχει μόνο η Honda. Και αυτό τι σημαίνει. Δυναμώνει πάρα πολύ την εταιρεία αυτή. Γιατί πρακτικά την κάνει να έχει κάτι μοναδικό, το οποίο δεν το έχει ο ανταγωνισμός. Όπως επίσης μοναδική είναι και η KTM στο χώμα. Όπως επίσης είναι μοναδική για Ducati στην άσφαλτο και στο στρίψιμο. Αλλά ξαναλέω, παιδιά, όλα αυτά τα πράγματα είναι για ανθρώπους οι οποίοι είναι ένα στους 50 που χρειάζεται τόσο απόλυτη οδήγηση στο χώμα και τόσο απόλυτη οδήγηση στην άσφαλτο. Όλοι οι υπόλοιποι κινητοί, που ναι, μεν, okay, καλοί οδηγοί είμαστε, το λέει η καρδούλα μας, αλλά δεν είμαστε αυτοί οι φοβεροί μοναδικοί της παρέας, οι σούπερ καταπληκτικοί οδηγοί οι οποίοι θαυμάζουμε. Τι θέλουμε? Θέλουμε το peace of mind. Κάτι να μην χαλάει, κάτι να είναι ευκολοδίκητο, κάτι να μην καίει βενζίνη, κάτι να είναι άσπρος και κάτι να είναι πανεύκολο. Αυτή ήταν λοιπόν η τεράστια καινοτομία της Honda για το 2024 και θα δείτε ότι πάρα πολύ σύντομα και οι υπόλοιποι θα την αντιγράψουν. Γιατί αυτό δεν έχει σχέση με το DCT. Το DCT είναι πάρα πολύ δύσκολο να αντιγραφεί. Τρέχει ειδικό λογισμικό. Ουσιαστικά υπάρχουν δύο εγκέφαλοι. Υπάρχει μια χαρτογράφηση για τον ψεκασμό και υπάρχει μια χαρτογράφηση για το DCT. Και όπως είπα προηγουμένως, στο ίδιο μοτέρ, δηλαδή 1100 μοτέρ, άλλη χαρτογράφηση έχει το DCT για το NT και άλλη για το Africa. Υπάρχει δηλαδή μια υλοποίηση όπου όλε τι γραφέ αντιγράφουν το DCT θα πρέπει να καταφέρει να σπάσει του αλγόριθμου τη Honda για να μπορέσει να αντιγράψει τον τρόπο που το κυβότιο σκέφτεται. Το E-Clutch δεν έχει λογισμικό. Το E-Clutch είναι καθαρά ηλεκτρο υδραυλική μηχανολογική και τα τρία μαζί. Ηλεκτρο μηχανό υδραυλική πατέντα. Κάποια στιγμή πάντα μπορεί να τελειώσει ή κάποια στιγμή μπορεί εσύ να το κάνεις με άλλο τρόπο έτσι ώστε να μην προσβάλλεις τις ευρεσεχνείς πατέντες που είναι κατοχυρωμένες από τη Honda. Δεν έχει δηλαδή μέσα να γράψει λογισμικό. Δεν υπάρχει software. Όπως το DCT είναι πάρα πολύ εύκολο να αντιγραφεί. Αυτό λοιπόν ήθελα να σα πω σε αυτό το βίντεο. Διότι αυτό είναι το innovation για το 2024, δηλαδή είναι πρωτοπορία για το 2024. Το να δούμε ένα νέο μοντέλο, ναι, ok, ευχαριστώ πολύ, ευπρόσδεκτη, μακάρι να έρθει και πράγματι, ας πούμε, η Honda έβγαλε μια νέα Africa, η οποία ήρθε να κλείσει ένα κενό που υπήρχε. Όλοι θέλουν, ας πούμε, μια ιαπωνική μοτοσυκλέτα μεγάλο κυβισμό, πολύ μεγάλο κυβισμό, αλλά με 19 ρόδα, η οποία είναι και αυτόματη. Και το Vestrom, ναι, μεν είναι 1050, αλλά δεν είναι αυτόματο. Δεν είναι DCT και το Vestrom δεν πηγαίνει με ηλεκτρικέ αναρτήσει. Και το Vestrom έχει ένα πάρα πολύ αρχαίο κινητήρα το 1050. Άρα λοιπόν η Honda μα έβασε και την φετινή Africa με την 19 τη ρόδα. Να διορθώσει τα κακό σκήμενα. Αυτό θα όμω το πούμε σε ένα άλλο video log. Θα μπορούσε να το έχει κάνει και από την πρώτη μέρα η Honda. Όπω πούμε και η Suzuki, βλέπω ότι από τη δεύτερη χρονιά τη παρουσίαση του Vestrom του 800 μα έβασε μια πιο ασφάλτινη προσέγγιση με 19 ρόδα το νέο Vestrom το 800, όχι το παλιό είχε καταργηθεί, απλά θα κυκλοφορούν και τα δύο παράλληλα, όπως κυκλοφορούν και τα 1050 παράλληλα, ένα με 19 και ένα με 21 ρόδα. Και μπαίνουμε στις εποχές της απόλυτης εξειδίκευσης, γιατί θέλουμε να πιάσουμε πελάτες από κάθε πιθανό τμήμα αγοράς. Και αφού μας ξεκίνησε και μας έβασε πρώτα απ' όλα η Triumph, η οποία με το Tiger έβασε εκδόσεις 17, 19 και 21 ιντσών, και ο ανταγωνισμό κάνει μόνο καλό και έτσι και οι υπόλοιποι σηκώσαν τα μανίκια οι Ιάπωνες και μας βγάλουν Africa με 19 και με 21 ρόδα. Μας βγάλαμε Vestrom με 19 και 21 ρόδα πέρσι, φέτος ακολούθησε και η Honda. Αλλά αυτά παιδιά είναι πολύ εύκολο να γίνουν γιατί έξω σκελετό. Τι κάνει, αλλάζει δύο ζάντες, από 21 τι κάνει 19, αλλάζει δρομή αναρτήσεων και ξαφνικά ό,τι θαύματο έχει δώσει μια νέα Africa, ένα νέο Vestrom. Ή όπω έχει κάνει αυτό το πράγμα που κάνει, α πούμε, το Tiger αυτά τα χρόνια. Αναγκαστικά θα αλλάξει την γωνία Castric και γωνία Trail, γιατί αλλάζοντα τη Ζάντα από 21 στα 19, προφανώ αλλάζει και το Castric το Trail σε κάποιο μικρό βαθμό. Και καθιστά στη μοτοσυκλέτα πιο γρήγορη στην άσφαλτο και λιγότερο ικανή στο χώμα, πιο νευρική. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι. Το E-Clutch δεν μπορεί να πει ότι αύριο το πρωί εγώ η Triumph θα πάω να τη γράψω. Πρέπει να σηκώσει τα μανίκια να πα σε σχεδιαστήριο. Πρέπει να βάζει λεφτά. Δηλαδή το τμήμα ρεύμα εξέλιξη πρέπει να πληρώσει, να χώσει χρήμα. Να πάρει το μοντέρ τη Honda, να το λύσει, να την γράψει, να δει το κυβότιο που δουλεύει. Όχι ότι είναι κανένα super wow duper, αλλά προφανώ ήταν και πανεύκολο, γιατί όλα αυτά τα χρόνια μετά ήταν πανεύκολο. Δεν θα παντρευόταν όλοι αυτοί οι τεράστιοι κατασκευαστέ, δεν είναι ένα, είναι πολλοί. BMW, Ducati, Honda, Yamaha,
Καβασάκι, Σουζούκι, μπλα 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 με το shifter. Θα είχα να βγάλει ρε παιδιά και το e-clutch, δεν είναι τόσο απλό. Παρ' όλα αυτά, η Honda υπάρχουν μοντέλα τα οποία τα δίνει ακόμα και με shifter, όπως είναι το νέο Africa. Άμα το πάρεις μάγκα, πολύ και με shifter, αν το θέλεις. Και τα μοντέλα e-clutch δεν θα είναι όλα, θα είναι κάποια μοντέλα με e-clutch. Λοιπόν, φτάσαμε στην ωραία μακρινίτσα, σας αφήνω. Ας εύχομαι καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα. Επιφέρω να γίνει και ακόμα ένα βίντεο πριν το τέλος του χρόνου. Τι να πούμε, κάποιο να πούμε για την Νέα Αφρική, να μιλήσουμε ίσως. Εδώ να αφήσω και την παρέα πίσω που ακολουθεί. Τα παιδιά από Λάρισα. Λοιπόν, αυτά. Να είστε καλά κύριοι. Γεια σας. Τα λέμε σε άλλο βίντεο.